Ένα από τα μεγαλύτερα κοινωνικά πειράματα της εποχής μας. Μια δικαστική πλάνη το 1910. 1 δισεκατομμύριο για τη δικαιοσύνη. Μα ανήκουμε στο δυτικό κόσμο και έχουμε τις αρχές του. Ανεχτήκαμε ένα έγκλημα. Το νιώθω σιγά σιγά όλο και πιο πολύ. Πως γίνομαι δολοφόνος. Όλα μπορεί να τα αγοράσει κανείς. Ρε ένα χιούμορ που το έχουν οι ξένοι.